Μάλιστα, σας ακούω. Παρακαλώ. Είμαι από το Σύλλογο Αποφύτων και Φοιτών ΤΕΙ Κρήτης. Είμαι πρόεδρος του Συλλόγου Αποφύτων. Ονομάζομαι Μπριζελάκης Αλέξανδρος. Και θα ήθελα να αναφέρω συνοπτικά στην εκπομπή σας ότι από το 2019 που καταργήθηκαν συνολικά τα πρώην ΤΕΙ, μιλάμε για 400.000 αποφύτους συνολικά, δεν υπήρξε καμιά διαδικασία αντιστοίχησης πτυχίου των αποφύτων με τα νέα πτυχία που ιδρύθηκαν τότε με τον νόμο Γαβρόγλου, αν θυμάστε. Όπως π.χ. έχει γίνει το ΕΛΜΕΠΑ, όπως έχουν γίνει και πολλά άλλα ιδρύματα, και το ΔΙΠΑΕ και το ΠΑΤΑ στην Αθήνα. Ξέρω ότι αυτό τώρα που σας λέω δεν είναι ακριβώς συναφές με το συγκεκριμένο περιεχόμενο που παρουσιάζεται. Όχι, είναι άμεσα συνδεδεμένο και θα ήθελα να κάνουμε και μια εκπομπή ολόκληρη. Εννοείται. Απλά επειδή παρακολουθώ την εκπομπή σας, έχουμε κάνει πάρα πολύ αγώνα για το θέμα. Δυστυχώς, ενώ ακούμε συνέχεια από την κυβέρνηση, ναι, θέλει να το λύσει το θέμα, ναι, θέλει να κάνει προσπάθειες, όλο μένει στο θα. Και δυστυχώς δεν έχουμε δει να προχωράει η δικασία και είναι από κάτω 400.000 απόφοιτοι. Και να πω και στους ακροατές σας ότι παρόμοιες διαδικασίες, παρεμφερείς διαδικασίες αντιστοίχησης πτυχίου έχουν συμβεί και στο παρελθόν με πολλά άλλα ιδρύματα. Αν θέλετε, με την πρώην ΑΣΟΕ, που έγιναν οικονομικό πανεπιστήμιο, ακόμα και με τις παιδαγωγικές ακαδημίες που ήταν διετούς φοιτήσεως. Πού σκοντάφτει η όλη προσπάθεια, να το πούμε έτσι κριτικά, πού σκοντάφτει η όλη προσπάθεια του ισχυρισμού τους μέχρι να γίνει πράξη αυτό που ισχυρίζονται? Ότι προσπαθούν και θα λύσουν το πρόβλημα. Εγώ αυτό που βλέπω σαν ισχυρισμοί, αυτό που λένε, είναι ότι είναι δύσκολη όλη η διαδικασία να γίνει κατευθείαν η αντιστοίχηση στοιχείου, γιατί είναι πολλοί απόφοιτοι. Δηλαδή και το αριθμό 400.000 απόφοιτοι είναι πάρα πολύ, ή λες ότι όλοι θα κάνουν αντιστοίχηση πτυχίου. Δεν νομίζω κάποιοι θα πούνε εύκολο να κάνουν αντιστοίχηση πτυχίου, γιατί είναι μια πολύ σύνθετη διαδικασία. Παρ' όλα αυτά, η αντιστοίχηση πτυχίου σας βάζει και τον όρο να δώσετε και κάποιες εξτρά εξετάσεις, ούτως ώστε, ή θα γίνει έτσι επειδή το ΤΕΙ έγινε ανώτατο? Να σας πω τώρα, να διευκρινίσω κάτι στους ακροατές. Μάλιστα. Καταρχήν, ανώτατα ήταν ήδη από το 2001 που έγιναν από ΤΕΙ σε ΑΤΕΙ, δηλαδή έγιναν ΑΕΙ τεχνολογικού τομέα. Σωστά, ναι. Αυτό είναι μια μικρή παρένθεση. Αλλά αυτό που γίνεται με τις διαδικασίες της τύχησης είναι ότι ακολουθείται μια διαδικασία η οποία ο απόφοιτος δίνει το παλιό του πτυχίο, μπαίνει αυτοδικείο στο νέο τμήμα και ανάλογα με τις διδακτικές μονάδες που διαθέτει το πτυχίο του και πώς έχει το νέο πτυχίο, τόσες δίνει για να συμπληρώσει το νέο πτυχίο. Δηλαδή, π.χ. το δικό μου πτυχίο για τους αποφύτους μετά το 2001 έχει 240 διδακτικές μονάδες, όπως ένα οποιοδήποτε άλλο πτυχίο ενός άλλου πανεπιστημίου. Θα μπορούσαμε π.χ. στα νέα τμήματα που έχουν γίνει, ας πούμε, τώρα πολυτεχνιακά και έχουν γίνει πενταετή, να δίναμε αυτοδικαίωση στο πτυχίο μας και να μπορέσουμε με μια ειδική διαδικασία που θα είναι ξεχωριστή, δεν θα είναι μαζί με τους φοιτητές, να παρακολουθούμε μαζί με τους φοιτητές. Ποια είναι η ειδική διαδικασία, αυτό θέλω να μου πεις? Η ειδική διαδικασία είναι ότι καταθέτεις το πτυχίο σου στην εκάστοτε γραμματεία του νέου τμήματος που έχει εξελιχθεί σε κάτι άλλο. Που είναι αντίστοιχο του δικού σας τμήματος. Που είναι αντίστοιχο του δικού μας. Και αυτή η διαδικασία που ακολουθείται είναι ότι δίνει κάποια μαθήματα που είναι σε μια ειδική επιτροπή. Δεν είναι η διαδικασία, είναι μια ειδική επιτροπή. Επομένως, καλείστε να δώσετε κάποια εξτρά μαθήματα, ούτως ώστε να γίνει αντιστοιχεία. Αυτή τη στιγμή δεν καλούμαστε να δώσουμε τίποτα, δεν μπορούμε να δώσουμε τίποτα, γιατί δεν έχει γίνει νόμος. Εκκρεμεί ακόμα ο νόμος από το 2019 για να καταλάβετε εγώ θα το πω ανοιχτά, την ξεφτύλα του ελληνικού κράτους, ότι από το 2019 περιμένουμε να βγει νόμος που να μπορεί να μας δώσει το δικαίωμα να μπούμε στα τμήματα αυτά που έγινε μετεξέλιξη των παλιών μαθημάτων και να κάνουμε αντιστοίχηση πτυχίου. Αυτό δεν μας έχουν δώσει το δικαίωμα να μπορούμε να το κάνουμε ακόμα. Και αυτό για να γίνει θέλει ειδικό νόμο που να μπορεί να βλέπει τη διαδικασία της τύχης. Αυτό τη στιγμή που υπάρχει είναι διαδικασίες κατακτήριες. Μπορώ να δώσω όπου θέλω, σε οποιοδήποτε τμήμα θέλω, σε οποιοδήποτε άλλο πανεπιστημίου. Δεν με περιορίζει. Αυτό είναι ένα ειδικό μέτρο για απόκτηση νέου πτυχίου. Αυτό τη στιγμή αυτό ισχύει. Δυστυχώς. Και έχουμε κάνει πάρα πολύ αγώνα. Αυτό θα πω συνοπτικά για το θέμα, για να μην τρώω άλλο χρόνο με την εκπομπή σας. Έχουμε κάνει πάρα πολύ αγώνα για το θέμα και βλέπουμε μια αδράνεια από την κυβέρνηση. Εγώ που είχα μιλήσει με τον Υπουργό Παιδείας τώρα πρόσφατα, μας είχε πει ότι ναι, θα το προχωρήσουν το θέμα και θα το τακτοποιήσουμε. Παρ' όλα αυτά όμως δεν έχω δει ακόμα επικοινωνία από τον ίδιο. Λοιπόν, θα ήθελα το εξής. Ναι. Θα έρθουμε στο ΤΕΙ ή κάπου αλλού όπου θέλετε εσείς, μάζεψε μου κάποια άτομα να κάνουμε μία συζήτηση και να την κάνουμε εκπομπή και να μεταδοθεί κανονικά από την primenews.press.
Εντάξει, οκ. Θα είμαστε επικοινωνία λοιπόν. Το τηλέφωνο αυτό που βλέπω κρατάω. Ναι, το δικό σας είναι το 628. Τελειώνει σε 628, σωστά? Ωραία. Ναι. Εντάξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σύντομα θα έχουμε επικοινωνία. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ. Να είστε καλά.